Λοιπόν, ερωτήσεις, τοποθετήσεις, ό,τι θέλετε, κάποιοι προβληματισμοί για τη συζήτηση. Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Κύριε παρακαλώ. Να σημειώσω μόνο ότι μπορείτε να απευθύνετε ερωτήσεις και στους δύο, στον καθένα ή γενικώς να καταθέσετε κάποιο προβληματισμό. Λίγο πιο δυνατά. Και δεδομένως ότι αυτό κόστησε 1,5 εκατομμύριο ευρώ με ευρωπαϊκά χρήματα. Τι χρειάζεται να γίνει που γίνεται να φτιαχτεί για να φτιαχτεί. Και τι χρειάζεται να φτιαχτεί. Από πλευράς εμπειριστικής, από πλευράς οικονομικής. Χρειάζεται άλλο ποσό, ας πούμε. Είναι αυτονόητο ότι χρειάζονται κάποια χρηματάκια. Το 1,5 εκατομμύριο ήταν πολύ λίγα. Έτσι. Ας βάλει και ο Δήμος λίγο στη τσέπη του χέρι. Είναι προτιμότερο δηλαδή αντί για γιορτές των Αγγέλων να κάνει το δυνατόδρομο. Θα σας πω καταρχήν, το πράγμα ξεκίνησε στραβά από την αρχή. Δηλαδή, πρώτον, στο μυαλό τους είχαν άλλα έργα. Και κάποια στιγμή είδαν ότι αυτά τα άλλα έργα δεν μπορούσαν να είναι έτοιμα για να, σε επίπεδο μελέτης, ώστε να μπορέσουν να δημοπρατηθούν, αλλά και το έργο να έχει τελειώσει μέσα στην προθεσμία που είχε δεθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και που ήταν 31 Δεκάτου του 9. Δεν προλαβαίναμε. Δηλαδή η προθεσμία ήταν και να γίνουν οι μελέτες, αλλά και να τελειώσει και το έργο. Αλλιώτικα δεν πληρωνόταν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι λοιπόν, βλέποντας ότι δεν μπορούν να κάνουν τα έργα που θέλαμε, τα γνωστά τους έργα, είπαν πρέπει να κάνουμε κάτι που να μπορεί γρήγορα να μελετηθεί και γρήγορα να υλοποιηθεί. Για να μην χαθούν αυτά τα χρήματα και τα πάρουν πίσω στις Βρυξέλλες. Έτσι λοιπόν έγιναν αυτά που έγιναν την τελευταία χρονιά σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας και στην Αθήνα, απλά για να απορροφηθούν χρήματα. Αυτό είναι το ένα μεγάλο ζήτημα. Το δεύτερο ζήτημα είναι ότι μιλάμε για έργα που δεν είναι τρέχοντα. Δεν ξέρουμε ούτε οι δήμοι πώς τα κάνουν, πώς θα τα κάνουν σωστά, ούτε οι εργολάβοι. Είναι εξαιρετικά πρωτότυπα λοιπόν και είναι ένα κέντημα. Ξέρετε, να το προσέξουμε αυτό. Δεν πρόκειται για ένα έργο το οποίο πας και το φτιάχνεις σε ένα άδειο πίνακα ή σε ένα άδειο οικόπεδο, σε ένα άδειο τοπίο. Πας και το φοράς πάνω στο μπάχαλο. Να σας πω ένα παράδειγμα. Η απλάτρηση πεζοδρομίου για να γίνει ποδηλατόδρομος. Και το πεζοδρόμιο ήταν έτσι. Απόλυτα παραμορφωμένο. Και δεν είχες λεφτά να φτιάξεις ξανά το πεζοδρόμιο. Έπρεπε λοιπόν να κολλήσεις έναν ποδηλατόδρομο δίπλα σε κάτι εξαιρετικά παραμορφωμένο. Το τρέχον είναι αυτό το πρόβλημα. Το τρέχον πρόβλημα. Συγχρόνως, ξαναλέω, είναι ένα κέντημα. Δηλαδή έχεις να βάλεις έναν εξαιρετικά εύθραυστο και απροστάτευτο χρήστη του δρόμου μες στην κόλαση. Λοιπόν, αυτό έπρεπε να οδηγήσει την πολιτεία, η οποία έδινε λεφτά για να γίνουν αυτά τα έργα, στο να πάρει τα μέτρα της, ώστε να γίνει κάτι σωστό. Το πρώτο ήταν να επιβάλλει αυτά τα έργα να μελετηθούν από ειδικούς, και αν δεν υπήρχαν ειδικοί να ήταν τουλάχιστον μηχανικοί με εμπειρία σε μελέτες έργων, εγώ σας λέω αστικής οδοποιίας. Ας τα αφήσουμε το ποδήλατο, την εμπειρία σε ποδήλατο. Έργα αστικής οδοποιίας. Ναι, να ξαναδιαγραφές. Και επιπλέον, να υπάρχει και ένας έλεγχος από πλευράς πολιτείας, αυτού που δίνει τα λεφτά. Το Υπουργείο που έδινε τα λεφτά έπρεπε να ελέγχει την ουσία αυτών των μελετών που θα γίνονταν σωστά από σωστούς μελετητές προς τους Δήμους.
Λοιπόν, τίποτα από όλα αυτά δεν έγινε. Μέσα στην πίεση του χρόνου, οι δήμοι, αρκετοί δήμοι έκαναν τις μελέτες μόνοι τους. Ούτε καν απευθύνθηκαν σε μελετητές και βεβαίως δεν υπήρξε κανένας έλεγχος από πλευράς Υπουργείου. Το Υπουργείο έδινε μόνο λεφτά, τίποτα άλλο. Και ενδεχομένως τώρα που θα γίνει έλεγχος από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γιατί τώρα έρχεται η φάση του ελέγχου και ήδη για 3 δήμους της Αθήνας άκουσα ότι ήρθε ο έλεγχος. Ενδεχομένως οι Ευρωπαίοι να πούν τι είναι αυτό. Φέρτε τα λεφτά πίσω. Ενδεχομένως να συμβεί αυτό. Λοιπόν, έτσι έγινε το όλο πράγμα. Έγινε κατά τον ελληνικό τρόπο. Έτσι, κατά τον ελληνικό τρόπο. Λοιπόν, όλα αυτά τα λέω για να υπογραμμίσω αυτό που υπόθηκε από τον Χρήστο πριν. Ότι δεν παίρνουμε το ποδήλατο και κοιτάμε, άντε να βάλουμε και αυτό το πράγμα που μας τα πρίξανε. Όχι. Έχουμε έναν συνολικό σχεδιασμό για να εντάξουμε και το ποδήλατο μέσα σε μια στρατηγική περιορισμού του αυτοκινήτου, προώθησης της ανθρώπινης κινητικότητας, ενίσχυσης του ανθρώπινου χαρακτήρα της πόλης. Αν έχουμε μια τέτοια στρατηγική και το κάνουμε με αγάπη, δυστυχώς θεωρούν οι δήμαρχοι ότι είναι ένα ακόμα έργο αποχέτευσης. Και δεν είναι. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Είναι σχεδιασμός για τον άνθρωπο. Έτσι λοιπόν οδηγηθήκαμε σε αυτά τα αποτέλεσματα. Κάποια άλλη ερώτηση? Για τις υπόλοιπες ερωτήσεις υπάρχει και μικρόφωνο για το κοινό. Α, υπέροχα, για να τους ακούμε καλύτερα. Μία πρόταση κιόλας. Δεν θα ήταν άσχημο να λέμε ένα όνομα και μια ιδιότητα και τι σχέση έχει και με το ποδήλατο, ας πούμε, και να βλέπουμε από ποια ματιά, ας πούμε, το βλέπει ο καθένας. Είμαι ο Κώστας Τεσόπουλος. Δουλεύω πληροφορική και είμαι ποδηλάτης, δραστηριοποιούμε το ποδήλατο. Λοιπόν, ο γνωστός στους υπόλοιπους και ως γυμνός ποδηλάτης. Αν έβρεπε σχέση με την ποδηλατοδρομία στην Ελλάδα. Λοιπόν, ρωτάνε γιατί είσαι ντυμένος τώρα, σημαίνει κάτι. Δεν γίνεται μόνο μια συγκεκριμένη μέρα κάθε χρόνο και γίνεται σε 73 πόλεις όλο τον κόσμο και είναι ο καλύτερος τρόπος να τραβήξουμε την προσοχή των ανθρώπων που έχουν άσχετο με το ποδήλατο. Λοιπόν, αυτό θα ήθελα να ρωτήσω με δεδομένο ότι έχουμε έναν πρωθυπουργό ποδηλάτη και την Υπουργό Περιβάλλοντος, την Τίνα Τεμπιλμπίλη, η οποία έχει συνεργαστεί με εσάς προσωπικά, κύριε Βαστές, και για το ποδήλατο. Έχετε συγγράψει κιόλας και κάποιο από ό,τι ξέρω. Υπάρχει περίπτωση να μπορέσουμε αυτή τη φορά να περάσουμε μια υποχρέωση πανελλαδικά για να ισχύσει για όλη την Ελλάδα, στον αστικό σχεδιασμό να υπάρχει το ποδήλατο, να γίνει κάτι τέτοιο, υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή αυτό που έγινε για το Παρίσι που λέτε. Δηλαδή, γιατί εδώ στη Θεσσαλονίκη γίνανε κάποια έργα τελευταία, όπως η ανάπλαση και η διαπλάτηση για τα αυτοκίνητα της Οδέα και το ποδήλατο αγνοήθηκε. Έτσι, της Αγίου Δημητρίου στο κέντρο, έτσι, ναι, η Αγίου Δημητρίου στο κέντρο αγνοήθηκε το ποδήλατο και έγινε σοβαρή ανάπλαση. Και η πόλη για κάποιο συγκεκριμένο διάστημα είχε μεγάλο πρόβλημα. Έγινε το έργο και το ποδήλατο που θέλουμε. Υπάρχει περίπτωση να αλλάξει αυτό ώστε κάθε έργο στην Ελλάδα να παίρνει υπόψη το ποδήλατο. Ναι, σωστή ερώτηση. Λοιπόν, κοιτάξτε. Η ιστορία είναι η εξής. Προφανώς και η επιθυμία της σημερινής ηγεσίας είναι να γίνουν όσο μπορούν περισσότερα πράγματα για το ποδήλατο. Αυτή είναι η επιθυμία. Συγχρόνως όμως υπάρχει και μεγάλη οικονομική στενότητα. Στο επίπεδο το θεσμικό, αυτό που έχουμε στα χέρια μας είναι το εξής.